το πέναλτι που κέρδισε ο Χέρση. Ο Τζεμπούρ στέλνει την μπάλα out και χάνει τεράστια ευκαιρία να δώσει το προβάδισμα στην ΑΕΚ και ενδεχομένως τη νίκη. Δείτε ξανά. Ο Τζεμπούρ, ο οποίος στέλνει την μπάλα πάνω από το δοκάρι στο 27ο λεπτό σε ένα τεχνικό χτύπημα από τον επιθετικό της ΑΕΚ. Φάουλ για τον Ηρακλή. Έδωσε ο Κουκουλάκης, ενώ εσείς είδατε ξανά το χαμένο πέναντι του Τζεμπούρ και την αντίδραση του Μπάγεβιτς. Η ομάδα της ΑΕΚ ήταν ο παίκτης ο οποίος σκόραρε, στους καλύτερους παίκτες της ομάδας δεν το αλλά και ο μοιραίος παίκτης στο τέλος. Πώς του ήρθε εκείνη την ώρα η έμπνευση να σουτάρει με αυτόν τον τρόπο το πέναλτι. Has marcado un gol en el penalti, hemos pensado picar la pelota. ¿Quieres explicar? No, I think it was the end of the game. I was just tired, but I wanted so much to score this goal. I tried these things. I know that maybe it was not the good moment. It was my decision. I take the decision to do it. Maybe I was wrong. I do it. I want to say sorry for the team, for the fans who wanted this victory. But sometimes this is a part of football. I try to give my best during all the game. Maybe it was the things more. Maybe it was more just to let someone else more fresh to shoot the penalty. I take the decision. It was my mistake, but I assume my fault. Προσπάθησα να βοηθήσω την ομάδα όσο περισσότερο γίνεται. Ήμουνα κουρασμένος, αναλαμβάνω την ευθύνη για το πέναλτι, ζητάω συγγνώμη από την ομάδα μου, ζητάω συγγνώμη από τον κόσμο. Θέλαμε πάρα πολύ και εγώ προσωπικά ήθελα πάρα πολύ σήμερα την νίκη. Ίσως αν άφηνα κάποιον άλλον να σουτάρει το πέναλτι θα ήταν καλύτερα, αλλά και επαναλαμβάνει ότι αναλαμβάνει την ευθύνη για το πέναλτι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά για το Ράφικ